παιδιά, κάτω στο φωτό εδώ, πολύ γρήγορα θα σας πω. Λοιπόν, να ευχαριστήσω το Φώτη, μιλάγαμε σήμερα στο Facebook και τώρα τι θέμα θέλεις να κάνω και μου είπε δεν ξέρω και του είπα θέλεις να κάνω ένα μεταμόσιο και μου είπε πολύ καλή ιδέα. Λοιπόν, Φώτη, φιλάκια πολλά. Λοιπόν, θα σας μιλήσω. Γιατί ήθελα να αυτοκτονήσω. Δεύτερον, ποιος έκανε το live streaming backstage και το έδινε το Mad Live. Από πριν πήρε αυτόγραφο και αυτό. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε πρώτα. Ήθελα να αυτοκτονήσω γιατί είχε βγει στη σκηνή, on stage. Καλύτερα πρέπει να πάει backstage. Backstage, τέλος πάντων, ή στα παρασκήνια, εννοώ να πάει πίσω από τη σκηνή. Να πάει να κλωτσακιστεί. Sorry Stan, sorry Αντιπαριώτης, sorry Stanners, αλλά δεν μου άρεσε καθόλου. Okay. Λοιπόν, δεύτερον, το live streaming το έκανε η Μαντώ και ο Φρανίτο, φιλάκια πολλά. Και λοιπόν, ήταν πάρα πολύ ωραία, περιμέναμε, γιατί εγώ ήμουν backstage, όχι με την κάρτα, αλλά τα backstage ταλαιπωρήθηκα πάρα πολύ. Και περίμενα από κάτω μήπως δώσει κανένα αυτόγραφο, αλλά τζίφος. Και είχαν ένα σαλόνι, ένα κάταστρο σαλόνι, με καναπέδες και που έλεγαν κάτι κύβι, Meet Emotion, It's My Life, όχι It's My Life, αλλά Meet Emotion. Τέλος πάντων, όχι να πολυλογώ πολύ, θα πολυλογήσω πολύ, αλλά δεν μου φτάνει και ο χρόνος. Λοιπόν, τρίτον, ποιος μου έδωσε αυτόγραφο, Λοιπόν, η Μάντα και ο Φραν δεν μου έδωσε, η Ευαγγελία Τσιριλωδία από το Cooler, ο Δημήτρης Μαυροκεφαλίδης από το Breaking Mad. Τι να σας πω τώρα, η Ευαγγελία μόνο την είδα, δεν μου έδωσε αυτόγραφο. Άρα σωστά, Μαυροκεφαλίδης. Λοιπόν, ορίστε το καπέλο. Ορίστε. Στον Κώστα, με αγάπη, Δημήτρης. Βγάλαμε και φωτογραφίες. Όσοι θέλετε να δείτε τις φωτογραφίες που βγάλαμε, να πάτε στο Facebook και να γράψετε Κώστας Παπαδόπουλος. Και αν κατέβετε πάρα πολύ, πατήσετε φωτογραφίες, θα δείτε Meet Emotion και τέτοια. Λοιπόν, θέλω να σας πω, μου κάνετε subscribe, πηγαίνετε στη σελίδα μου, δεν θα έχω από κάτω το link, αλλά θα πάτε να γράψετε Κώστας Παπαδόπουλος και θα μου κάνετε και εκεί like και θέλω να μου γράψετε και σχόλιο, αν σας άρεσε. Πολλά φιλάκια, γεια σας!